Λοιπόν, παιδιά, να ξέρετε, αυτό το κλιπάκι, αυτό το κλιπάκι. Σήμερα, παιδιά, θα δώσω όλα μου τα brain rots δώρο σε ένα subscriber. Όλα τα brain rots. Όλα. Hydra Dragon με 10 billion, Griffin, La Secret, Los Spaghettis, Drago Cannelloni, Hydra Drago Cannelloni, Hydra, όλα τα brain rots αυτή τη στιγμή θα τα δώσω σε ένα subscriber απλά μόνο και μόνο γιατί έχει κάνει subscribe. Όλα μου τα brain rots. Θα διάσω όλη μου τη βάση. Όλα, ό,τι έχω, τα καλύτερα μου brain rots, 10 billion. Χωρίς κανένα αντάλλαγμα. Απλά θα πατήσω ready. Χωρίς κανένα αντάλλαγμα απολύτως. Ready. Και πάτησε και αυτός ready. Παιδιά, το δίνω. Δώρο όλα. Πάρτα, accept. Πάτσα. Το πάτησα, παιδιά. Πάνε όλα μου τα brain rots. Πειράζει, ευχαριστώ που έχεις κάνει subscribe.